Σήμερα είμαστε εδώ για να απονείμουμε στο Μιχάλη τον Πρωτοκεράκη, στο εστιατόριο Ελίκρυσσος, το σήμα κριτική κουζίνα, που σημαίνει ποιότητα, ταυτότητα, αυθεντικότητα, και η κουζίνα χρησιμοποιεί ένα μεγάλο μέρος, το σχεδόν το περισσότερο, στα κριτικά παραδοσιακά προϊόντα. Είναι πολύ σημαντικό και είναι μια σημαντική αρχή, και ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Πρωτοκεράκη που εμπιστεύεται την Αγροδιατροφική Σύμπραξη Κρήτης και πιστοποιήθηκε με το σήμα Κρήτη. Καλές δουλειές, καλή συνέχεια και καλή δύναμη. Και εγώ ευχαριστώ πολύ για τη συνεργασία, για την επίθεσή μας, για το κάλεσμα, για όλα, για την φιλοξενία. Και όπως θα ζήτησε εδώ, είναι αρχή μας να στηρίζουμε τους ντόπιους παραγωγούς, την κρητική παύλα μεσογειακή κουζίνα, και για τους τουρίστες που έρχονται εδώ, για να γνωρίζουν τα αυθεντικά προϊόντα μας, τις γεύσεις της Κρήτης, και να τα μεταφέρουμε σε όλο τον κόσμο.